Πες εκεί. Ωραία, ναι, το ξέρω, σαν σε έβγαλα τώρα. Εδώ βλέπουμε τη μασκότ μας, την Μπουμπού. Έλα φωτά, θα πέσει ο φώτας. Πότε μπούστη. Πάρε φορά, πάρε φορά. Πάρε φορά. Τι στράφος κι άλλο. Όχι να την έχεις τραβάσει, ρε. Κάνε baby. Δεν την κάνει, δεν την κάνει. Όχι σήμερα. Πετάξουμε τώρα. Έλα ρε πουτανιάρη. Έλα ρε πουτανιάρη. Και με τα δικό μου φωτά. Δεν την κάνει. Δεν την κάνει, δεν την κάνει. Πάρε φορά ρε, πάρε φορά ρε. Δεν την κάνει. Άσε διάλογο.